Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Όσοι παρακολουθείτε τη σελίδα στο Facebook θα έχετε δει ότι στην Ισλανδία συνέβη και αυτό. Έσπασε η βάση της κάμερας και την έχασα κάπου και είχα να την ψάξω σε μια απόσταση 42 χιλιόμετρων χωματόδρομου, την οποία απόσταση την κάλυψα 3-4 φορές με πολύ αργές ταχύτητες για να τη βρω. Τελικά η κάμερα, παιδιά, δεν βρέθηκε και αυτό το βίντεο δεν θα ήταν δυνατόν να γίνει αν δεν είχα την βοήθεια του Μάρτιν. Ο Μάρτιν είναι ένας Τσέχος, ο οποίος ταξίδευε μαζί μου στην Ισλανδία και ήταν πολύ καλός γιατί μου είπε ότι θα μου δώσει τα βίντεο από τη δική του κάμερα και έτσι θα μπορέσετε να δείτε αυτό το βίντεο. Η Ισλανδία ήταν ένας προορισμός που ήθελα να πω από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα αυτό το ταξίδι. Το σκεφτόμουν συνέχεια για να πάω σε αυτή τη χώρα. Δυστυχώς την πρώτη χρονιά είχα καθυστερήσει πάνω στις σκανδιναβικές χώρες και έτσι επέλεξα να κατέβω προς Ελλάδα για το χειμώνα και την δεύτερη χρονιά όσο ανέβαινα πάνω ανακάλυψα ότι τα χρήματα που είχα δεν θα ήταν αρκετά για να επισκεφτώ την Ισλανδία. Έτσι επέλεξα να πάω στην Αγγλία, όπου και βρήκα μια δουλειά. Την τρίτη χρονιά ήταν πλέον καιρός να πάω στην Ισλανδία. Γενικά είναι ακριβή η χώρα, αλλά μπορείτε να κάνετε συγκεκριμένες κινήσεις για να σας έρθει πιο φθηνά. Πρώτη κίνηση που μπορείτε να κάνετε είναι να πάρετε το καράβι που σταματάει στα νησιά Φαρόε. Άμα πάτε από Δανία, Ισλανδία και πίσω Δανία είναι σχεδόν 1.000. Άμα πάτε Ισλανδία και κάνετε μια στάση 3 ημερών στα νησιά Φαρόε, η τιμή πέφτει περίπου στα μισά. Με 4 γεύματα στο καράβι, 2 στο πήγαινε και άλλα 2 στην επιστροφή, τα οποία γεύματα είναι all you can eat, σε κουκέτα. Ξεκινήσαμε από τη Δανία και στο καράβι γνώρισα πάρα πολύ ωραίους ανθρώπους. Σήμερα είναι 12 Ιουνίου, 800 μέρες στον δρόμο. Βρίσκομαι στο φέρι για Ισλανδία μαζί με άλλες 15 περίπου μηχανές. 2 παιδιά από την Αυστραλία, τον Σκοτ και τον Σεμπάστιαν, οι οποίοι ήρθαν από την Αυστραλία, αγοράσανε μηχανάκια και ταξιδεύουν για 3 μήνες τώρα στην Ευρώπη. Τον Μάρτιν, τον Ινίγο από τη χώρα των Βάσκων, τον Κάρστεν, τον Γερμανό που ταξίδευε μόνος του με το Tiger του, τον Όλι, ο οποίος αν και μηχανόβιος επέλεξε να πάει στην Ισλανδία με το αμάξι. Πάρα πολύ ωραίος ανθρώπους και γίναμε μια μικρή κοινότητα εκεί στο καράβι με τους μοτοσυκλετιστές και όχι μόνο. Χάλια ο καιρός, σε μία ώρα φτάνουμε Ισλανδία. Feel very, very good when I drive to Iceland. How do you feel about the weather? The weather is very good. Snow. We have snow. Good morning. I have bad news. It's snowing. So, how do you? I wasn't right. Sorry. How do you feel now? First day in Iceland, snowing. It's okay. It's fine. It's okay. Snow is very. We have good gear. Yeah. Ready to rumble.
Είμαι με τον Μάρτιν, ξεκινήσαμε, πάμε προς Reykjavik από την νότια ακτή. Επιτέλους φτάσαμε στο πρώτο μας κύριο αξιοθέατο, ένα από τα πιο όμορφα της Ισλανδίας. Εδώ ο Παγετώνας λιώνει και μεταφέρεται σιγά σιγά, επιπλέει και πάει προς τη θάλασσα. Why is it attacking you? Παραλία Diamond Beach και η παραλία παίρνει το όνομά της από τα μικρά κομμάτια πάγου που αποσπώνται και καταλήγουν σε αυτή την παραλία και θα κατασκηνώσω εδώ απόψε. Martin, what do you think? Was it a good day for you? Was it a good day for you? That's what I want to hear. Today was my black day. Black day. Black day. It's an adventure. It's an adventure. Yeah, yeah. So we are at Hekla volcano, but it's covered in clouds. We've been riding next to it for the last 30 kilometers and we are not able to see it, so we find this amazing scenery over here, this deserty straight road, which is very nice for pictures. We go to Gullfoss today, the most famous waterfall of Iceland. You didn't stop sending messages. Leave him alone. I'm sending a lot of pictures. Leave him alone.
Λοιπόν, καλημέρα. Τέταρτη μέρα στην Ισλανδία. Είμαστε στο Εθνικό Πάρκο Thingvellir, το οποίο είναι ένα από τα πιο σημαντικά της Ισλανδίας. Και χθες το βράδυ καταλήξαμε σε αυτό το κατασκηνωτικό, γιατί προσπαθούσαμε να κατασκηνώσουμε σε κάποιο μέρος του Εθνικού Πάρκου και λογικά πήγαμε Καρφωτή, κάποιος θα μας είδε και ήρθαν οι Rangers και μας είπαν ότι υπάρχει κατασκηνωτικός και εντάξει, δεν είχαμε και πολλές επιλογές, 12 η ώρα το βράδυ, έτσι καταλήξαμε εδώ. Εντάξει, κάναμε τον μπανάκι μας από πίσω και πάμε να δούμε το Thingvellir. Είμαστε στον κρατήρα Kerid και εδώ ήταν ένα ενεργό ηφαίστειο και με τις διάφορες εκρήξεις που γινόντουσαν το μάγμα, η λάβα υποχώρησε από κάτω και έτσι υποχώρησε το έδαφος για να καλύψει το κενό και δημιουργήθηκε αυτός ο κρατήρας, ο πανέμορφος κρατήρας. Λοιπόν, είμαι στο γεωπάρκο του Reykjavik, το οποίο εκτείνεται στη Χερσόνησο, νοτιοδυτικά της πόλης, και εδώ έχουμε την ευκαιρία να περάσουμε από την τεκτονική πλάκα της Ευρασίας στην τεκτονική πλάκα της Αμερικής από μία γέφυρα. America, but now somebody is shaking. Yeah. Somebody has to shake on Europe as well. No. Get it out. I have Europe. America and Europe. Καλημέρα, καλημέρα. Πέμπτη μέρα σήμερα στην Ισλανδία. Είμαι στο μικρό χωριό Garður. Σήμερα έχουμε ήλιο. Είναι πολύ καλός ο καιρός. Ελπίζω να μείνει έτσι. Δεν θέλουμε άλλη βροχή. Πάω να βρω τον Μάρτιν και θα συνεχίσουμε σήμερα προς Reykjavik. Λοιπόν, η ώρα είναι περίπου 8.30. Είμαι στο Εθνικό Πάρκο Snæfellsjökull που παίρνει το όνομα του από το μονίμου ηφαίστειο. Είμαι μόνος μου αυτό το απόγευμα. Ο φίλος μου Μαρτίν ήταν πάρα πολύ κουρασμένος και έμεινε σε έναν κατασκηνωτικό περίπου 40 χιλιόμετρα πιο πίσω. Εδώ στην Ισλανδία, όταν θα έρθετε, μην εμπιστευτείτε καμία πρόβλεψη καιρού. Δεν υπάρχει λόγος να βλέπετε τον καιρό μια εβδομάδα πριν. Δεν υπάρχει λόγος να βλέπετε τον καιρό καθώς είσαστε μέσα στη χώρα. Έχουν μια έκφραση οι Ισλανδοί, η οποία λέει: άμα δεν σε αρέσει ο καιρός στην Ισλανδία, απλά περίμενε 5 λεπτά.
Ξεκινήσαμε με ήλιο, είχαμε συννεφιά, μετά έσπασε συννεφιά, είχαμε αέρα, βροχή δεν είχαμε, αν και η πρόβλεψη έλεγε ότι θα έχουμε. Δεν υπάρχει κάποια εμπιστοσύνη στον καιρό γενικότερα. Καλημέρα. Πάω προς τα δυτικά φιόρδ, το πιο όμορφο μέρος από ό,τι μου έχουν πει της Ισλανδίας. Το ότι τρώω με γυαλιά ηλίου 11 η ώρα το βράδυ δεν το περίμενα.